Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girl όλου του κόσμου. Ας ενωθούμε όλες μαζί για να δούμε σήμερα το πουγγάκι μας το Sugar. Είμαι πολύ συναισθηματικά δεμένη με αυτό το πουγγάκι, το έχουμε ξαναδείξει σε βίντεο, αλλά θέλω να σας το δείξω λίγο πιο αναλυτικά και αυτό το βίντεο μπορώ να πω ότι να το ονομάσω και το αφιερώνω κιόλας στα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα και η ιδανική τσάντα για να ξεκινήσουν και να κάνουν ένα ωραίο αποτέλεσμα χωρίς ξυλώματα είναι το πουγγάκι Sugar. Η ζώνη δηλαδή αυτή εδώ που θα πλέξουμε πάνω σε δερμάτινο πάτο που πραγματικά, ακόμα και αν δεν ξέρεις να πλέκεις, θα την κάνεις τέλεια. Σας το υπόσχομαι αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά της ή όχι. Εγώ λέω να μην δούμε τα υλικά της. Εγώ λέω λίγο να τη θαυμάσουμε πρώτα και να τη δούμε. Δείτε εδώ μια ομορφιά. Εμείς εδώ τη φτιάξαμε λίγο πιο μίνιμα, λίγο πιο εκρού και ήθελα έτσι λίγο κάτι να της βάλω ανοιξιάτικο και ωραίο επάνω για να τη φτιάξω ακόμα πιο ωραία. Θα δούμε λοιπόν σήμερα την πλέξη εδώ που βλέπετε. Δεν θα την πούμε Sugar, το έχουμε ξανονομάσει αυτό το Sugar. Είναι ένα μακρύ άριχτο που πραγματικά δίνει μια άλλη μορφή στην τσάντα μας. Το πουγγάκι αυτό λοιπόν είναι μια ζωνούλα που σφίγγει, ανοίγει, το κρατάμε με χεράκι ώμου συνήθως. Αλλά να σας πω κάτι, όπως θέλει κάθε μία μπορεί να την κρατήσει. Βάζεις και χεράκι λαβή μικρό, βάζεις και αλυσίδα. Το μακραίνεις το χεράκι, το κρατάς και χιαστεί. Εσείς θα αποφασίσετε και ανάλογα τα ρούχα σας και τη διάθεσή σας και όλα αυτά τα Sugar στυλ που θέλουμε εμείς οι γυναίκες. Το αφήνω λοιπόν στην άκρη και πάμε να δούμε τα υλικά για τη Sugar μας. Λοιπόν, για τη Sugar μας θα χρειαστούμε τον πάτο 20x14, ιδανικός, φοδραρισμένος και είναι για πουγγάκια και να σας πω ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για καπάκι ο συγκεκριμένος γιατί είναι φοδραρισμένος για να γίνει καπάκι αν χρειαστεί, άσχετο με το σημερινό βίντεο. Μία ζώνη πουγγί που έχει επάνω τα μπουντουζάκια, έχει το stop το δερμάτινο, έχει το κορδονάκι που θα τη βρείτε σε πάρα πολλά χρώματα. Δείτε τα link από κάτω, φανταστικά χρώματα αυτή η σουγκαρίτσα μου. Λοιπόν, το χεράκι 70 εκατοστών για να μπει από εδώ από τα φυλάκια. Θα χρειαστούμε 2 νήματα το μπλε την καρδούλα μας και ένα κόκκινο γιατί θα γίνει διχρωμία εδώ παιδιά αυτή η πλέξη. Εδώ μονόχρωμη, εμείς θα το κάνουμε δίχρωμο για ένα τσακ πιο δύσκολο. Αν σας δυσκολέψει πολύ, εσείς θα μου το κάνετε μονόχρωμο. Λοιπόν, βελονάκι πάντα, όπως πάντα στους πάτους μας, 3,5 εργονομικό της Handy Brand. Θα πλέξω το τζιλέ εδώ της Handy Brand με το 4,5 για να μην τραβάει πλέξη αυτή η γραμμούλα που κάνουμε εδώ. Θα χρειαστούμε λίγη φόδρα, κοιτάξτε ένα ωραίο χρώμα που βρήκα, μια κλωστή πολυεστερική και μια μεζουρίτσα. Και εννοείται όπως πάντα την ωραία μας τη βελόνα, την πετονιά που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Για πάμε να δούμε λοιπόν τα ανοίγματα για το σουγκαράκι μας. Λοιπόν, τα ανοίγματα που θα σας δείξω είναι για πολλά νήματα. Δηλαδή, είναι για νήματα με 4,5 νούμερο βελονάκι, είναι και για το τζιλέ της Handy Brand, αλλά και για το βαμβακερό, το Eco, το Rayon. Εδώ λοιπόν είναι το Eco, το Rayon που είναι έτσι πιο βαμβακερούλι και εδώ είναι αυτό που είναι τύπου κερωμένο, σαν αδιάβροχο από πάνω και λίγο γυαλιστερό. Λοιπόν, αλλά και τα δύο κάνουν για το πουγγάκι που θα σας δείξω τώρα. Τι θα χρειαστούμε για αρχή λοιπόν? Τον πάτο μας που θα τον κρατήσουμε εδώ ωραία. Θα δείξω όσο μπορώ πιο αναλυτικά και θέλω πραγματικά όποιο κορίτσι ξεκινάει τώρα να μου στείλει μια ωραία φωτογραφία μόλις το ολοκληρώσει το σουγκαράκι μου. Και να σας πω ότι σουγκαράκι, το έχω ξαναπεί, έχω πολλά δεσποτάκια που έχω βοηθήσει, ήταν το πρώτο σκυλάκι μου, η σουγκαρίτσα μου, που τη βοήθησα να δραπετεύσει από κάπου που ήταν κακοποιημένη και από εκεί ήταν πραγματικά Sugar, όνομα και πράγμα αυτό το σκυλάκι. Δεν ζει πια, δεν είναι στη ζωή, μεγάλωσε και γέρασε και από εκεί πήρε και το πουγγάκι μας αυτό το όνομα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα. Πήρα το μπλε χρώμα για να ξεκινήσω. Έχουμε εδώ την άκρη μας. Θέλω ειδικά αν είστε αρχάρια να ξεκινήσετε από αυτό εδώ το σημείο, τα αλυσιδάκια. Βάζω το βελονάκι μου. Περνάω το νήμα μου. Εδώ. Και ξεκινάω να κάνω. Βγάζω λοιπόν και αυτά τα δύο τα κλείνω. Κάνω λοιπόν γαϊτανάκια, αλυσιδάκια μέσα από τις τρυπούλες του πάτου.
3,5 νούμερο βελονάκι εργονομικό της Χάντεμ. Εδώ βλέπετε. Δείτε λίγο πώς γυρνάω και το βελονάκι μου για να μου γίνουν ωραία τα λυσιδάκια. Αυτό. Είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος για να ξεκινήσει ένα πουγγάκι και να κάθεται ωραία μετά ο πάτος του. Βλέπετε τι ωραίο που θα στρώσει. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε εδώ και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε τα αλυσιδάκια της πρώτης σειρούλας. Εδώ. Φτάσαμε λοιπόν εδώ στο τέλος. Σε αυτή την περίπτωση εδώ, όπως ξεκινάμε έτσι τον πάτο, πρέπει να κόψουμε το νήμα μας. Είναι και η τελευταία φορά που θα το κόψουμε. Θα συνεχίσουμε πάνω πλέκοντας. Τραβάμε. Και άντε να δούμε όλες μαζί το κολπάκι πως ενώνουμε ξανά για να μην φαίνεται πουθενά σημαδάκι στην τζαντούλα. Βελόνα μπετονιά, ένα σετ 3 είναι, θα τις χρειαστείτε όποια ξεκινάει τώρα. Βάζουμε εδώ το νήμα μας, με είδατε, και πάω εδώ, την προηγούμενη τρυπούλα, μπαίνω εδώ, εδώ. Και δημιουργώ ένα θυλάκι, ένα ψευτοθυλάκι, βλέπετε, και πάνε κάτω τα νηματάκια μου. Στερεώνω στο πίσω σημείο λοιπόν εδώ, με έναν ωραίο κόμπο, δυνατό. Και το επόμενο στάδιο είναι να περάσουμε λίγο τα νηματάκια μέσα από τα θυλάκια στο πίσω μέρος για να σταθερεωθεί το νηματάκι μας. Όσο περισσότερο, τόσο καλύτερα. Εδώ. Κάντε το με βελονάκι, κάντε το με τη βελόνα μπετονιά. Λοιπόν, εγώ θα τα κόψω για να μην μας ενοχλούν. Εσείς περάστε τα ακόμα περισσότερο πιο μέσα και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα και να τα δούμε βήμα-βήμα, που είναι και το σημαντικό όταν δημιουργούμε μία τσάντα και το στυλ της. Εδώ λοιπόν, γιατί έχουμε το πουγγάκι, τα ανοίγματα θα είναι συγκεκριμένα, με βελονάκι όπως είπα με 4,5 για μένα. Για σας θα μπορούσε να είναι και 4 ανάλογα το νήμα. Θα δείτε όμως 4,5 κάνει, ακόμα και αν πλέκετε με 4, γιατί τραβάει λίγο η πλέξη με αυτό το μακρύ άρρηκτο. Λοιπόν, ξαναπαίρνουμε το νήμα που πλέκαμε πριν, εδώ. Ξεκινάμε από αυτό το σημείο, είναι το στενό, είναι το πλάι της τσάντας, ώστε κάθε φορά που τελειώνει ο κύκλος σας, αν τυχόν κάνετε κάποιο λαθάκι, να είναι στο πλάι της τσάντας. Γι' αυτό σας το ξεκινάω από εκεί. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Μπαίνουμε εδώ, φτιάχνουμε το πρώτο μας θυλάκι, το κλείνουμε και ξεκινάμε. Εδώ θα κάνουμε 1-2 άρρηκτα, 1-2 άρρηκτα και στις γωνίες που θα βάλουμε 2 και 2 για να μας βγει πουγγάκι. Βάλαμε 1, βάζουμε 2 άρρηκτα στο επόμενο εδώ, μία φορά που μπήκα, δεύτερη φορά, 1 άρρηκτο εδώ, 2 άρρηκτα στο επόμενο, και πάμε στη γωνία μας. 2 άρρηκτα και 2 άρρηκτα εδώ. 1, 2 μέσα στο πρώτο φυλάκι της γωνίας και 2 άρρηκτα στο επόμενο φυλάκι της γωνίας. 1 και 1-2. Όταν μπαίνουμε 2 φορές ένα θυλάκι, είναι και η αύξηση, τα increase που λέμε. Αυτά εννοούμε ανοίγματα, είναι τα ανοίγματα. Συνεχίζουμε λοιπόν, ένα λάξ, 1 άρρηκτο, 2 άρρηκτα στο επόμενο. 2. 1 άρρηκτο εδώ, 2 άρρηκτα στο επόμενο. 1 άρρηκτο, 2
2 άριχτα. 1, 2 άριχτα. 1 άριχτο. 2 άριχτα. 1 άριχτο εδώ και τώρα στη γωνία μας θα κάνουμε πάλι 2 άριχτα και 2 άριχτα. Ελάτε να το δούμε άλλη μια φορά. 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. 2 άριχτα και εδώ. Βλέπετε. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν εναλλάξ 1 άριχτο, 2 άριχτα και σε κάθε γωνία 2 και 2 για να ολοκληρωθεί η πρώτη σειρά ανοιγμάτων στο πουγγί Sugar. Λοιπόν, και ελάτε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, κορίτσια μου. Ένα εδώ και εδώ θα βάλουμε ένα δεύτερο, είχαμε βάλει ένα στην αρχή, έτσι μας βγήκε ο κύκλος. Όπως έχουμε πει, όταν πλέκουμε κυκλικά σε πάτο, δεν κάνουμε κλείσιμο, το βουβό που λέμε και όλα αυτά. Προχωράμε κυκλικά. Η μόνη περίπτωση που μπορεί να κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά είναι κάποιο σχέδιο. Αλλά αυτό αφήστε το για ένα άλλο βίντεο. Πάμε λοιπόν, μπαίνουμε απευθείας στο πρώτο θυλάκι που συναντάμε μπροστά μας και κάνουμε ένα άριχτο. Εδώ. Προχωράμε σε αυτή τη σειρά, τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων, με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης και μόνο στις γωνίες θα σας δείξω τα ανοίγματα που θα κάνω. Ένα. Δύο. Ένα θυλάκι και στο τέταρτο. Και πάμε εδώ τώρα. Εδώ είναι η γωνία μας. Έχουμε 3 θυλάκια στη γωνία. Τα βλέπετε. 1, 2, 3. Εδώ και σε κάθε γωνία της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων θα βάλουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Πάμε να το δούμε. Δύο άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι της γωνίας, 1 άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας, 2 άριχτα στο τρίτο φυλάκι της γωνίας. Προχωράμε λοιπόν με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και θα επαναλάβουμε τα ανοίγματα στη γωνία μας. Πάμε λίγο να σας το δείξω, με 1 άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Το βλέπετε, 1 άριχτο λοιπόν μέχρι την επόμενη γωνία, που και εδώ θα βάλουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Επανάληψη κυκλικά σε όλη τη σειρά, στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Για δείτε λιγάκι τι ωραία που αρχίζει και στρώνει το πουγγάκι μας. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, να συνεχίσουμε, να κλείσουμε και την δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι όπως κάναμε και πριν. Και εδώ θέλω να δείτε ένα κολπάκι. Πού τελειώνει ο κύκλος μας, για όποια ξεκινάει τώρα. Σημαδάκι έχετε αυτήν εδώ τη γραμμούλα και γι' αυτό αφήνω και το κορδονάκι εδώ, το νήμα μας πιο μακρύ. Αν το δείτε, εδώ είναι το τελευταίο μου για τον κύκλο το προηγούμενο, αυτό που τελειώνω τώρα. Άρα έχω ακόμα 1 άριχτο, εδώ, και προχωράω τη νέα σειρά ανοιγμάτων, την τρίτη, που η τρίτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι επανάληψη της δεύτερης, ακριβώς ίδια. Πάμε να το δούμε. Βάζουμε 1 άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Και τα ανοίγματα θα είναι πάλι στη γωνία μας, στα 3 θυλάκια της κάθε γωνίας. Θα είναι πάλι 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα.
εδώ και έχουμε άλλο ένα. Τα 3 είναι 1, 2, 3. Έχω λοιπόν άλλο ένα. Και πάμε τώρα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας, 2 άριχτα. Ένα άριχτο στο μεσαίο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Και αρχίζει να μεγαλώνει το άνοιγμά μας για να γίνει η τσάντα πουγγί που χρειαζόμαστε. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο, επαναλαμβάνουμε τα 2, 1, 2 αξίσεις στις γωνίες και συνεχίζουμε να αλλάξει για όλη την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι σε αυτό το σημείο. Πάλι θα μου προσέξετε εδώ που τελειώνει η σειρά σας και σε κάθε δηλαδή κύκλο που τελειώνει θα κοιτάτε που τελειώνει και που αρχίζει. Προχωράτε κανονικά όπως έχουμε πει, χωρίς κλεισίματα και πάμε στον καινούριο κύκλο, τον τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Ένα άριχτο εδώ, ένα άριχτο στο επόμενο, κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και στη γωνία θα βάλουμε στο μεσαίο 2 άριχτα. Αυτές είναι και οι τελευταίες αυξήσεις, ανοίγματα που έχουμε σε αυτή την τσάντα. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο και εδώ. Λοιπόν, εδώ θα πάτε εδώ εμπειρικά. Θα πάρετε ή αυτό να βάλετε άνοιγμα ή αυτό. Εγώ θα βάλω σε αυτό τα 2 ανοίγματα. Εδώ. 2 ανοίγματα λοιπόν στο μεσαίο θυλάκι της γωνίας. 1, 2. Και συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε πάλι στην επόμενη γωνία που θα βάλουμε 2 άριχτα εδώ στο μεσαίο και επαναλαμβάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε και την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, ας ολοκληρώσουμε και την τέταρτη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ με το ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Για να δούμε, φτάσαμε στο τέλος μας. Έχουμε άλλο ένα, κορίτσια. Βλέπετε που πάει μόνο του. Ωραία, χαίρομαι που το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ το τελευταίο άριχτο και ξεκινάμε τώρα την πέμπτη σειρά. Για τις επόμενες 2 σειρές, 5 και 6 σειρά, θα κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για να προχωρήσουμε μετά στην πλέξη μας. 2 σειρές λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό είναι το άριχτο, το γνωρίζετε, προχωράτε έτσι κυκλικά για την πέμπτη σειρά εδώ και άλλη μία σειρά με ένα άριχτο για την έκτη σειρά. Να σας πω ότι τα θυλάκια που θα έχετε μέχρι την τέταρτη σειρά, δηλαδή τα ανοίγματα της τσάντας, είναι 88 θυλάκια. Αυτό θα θυμάστε. Με αυτό το νήμα πάντα που πλέκω με 4,5. Τώρα, αν πλέξετε με πιο λεπτό νήμα της Χάτιμπραν, όπως π.χ. είναι το κατενέλα ή το τριπολίνο της Χάτιμπραν, η μόνη διαφορά που θα κάνετε σε αυτό το ωραίο πουγγάκι είναι στην πρώτη σειρά εδώ, που είχαμε βάλει, στην πρώτη σειρά ανοιγμάτων εννοώ, που είχαμε βάλει ένα άριχτο, 2 άριχτα, εσείς θα βάλετε 2 άριχτα, 2 άριχτα, δηλαδή 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Τα ανοίγματα στις γωνίες θα παραμείνουν ίδια, χωρίς αλλαγές. Ας τελειώσουμε λοιπόν τις 2 σειρές με άριχτα, να ξεκινήσουμε την ωραία μας την πλέξη. Λοιπόν, πάμε κορίτσια μου να τελειώσουμε και την έκτη σειρά που είναι μόνο άριχτα. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν και τις 2 σειρές από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μετά τα ανοίγματα. Πάμε τώρα να δούμε την ωραία μας την πλέξη σε διχρωμία. Εδώ έχουμε ακόμα ένα. Εδώ. Και πάμε να δείτε τι κάνω εδώ. Καταρχήν
θα κάνω την αλλαγή του χρώματος ακριβώς εδώ που ξεκινάει ο καινούριος κύκλος για να μου είναι και σημαδάκι που ξεκινάει ο κύκλος μου. Δεν είναι εύκολο αυτό? Είναι εύκολο. Εδώ την έχουμε λοιπόν μονόχρωμη την πλέξη μας, όπως βλέπετε. Εγώ θα σας τη δείξω και με διχρωμία. Εσείς αποφασίζετε πώς θα την κάνετε και ό,τι σας φαίνεται πιο εύκολο, το κάνουμε. Τα δοκιμάζουμε και τα δύο. Το επόμενο, να ξαναπώ κάτι για τα αρχάρια κορίτσια. Εδώ, αυτή τη στιγμή, είναι το καλαθάκι πριν σηκωθεί, πριν γίνει καλαθάκι. Αυτό είναι το κάτω μέρος, δηλαδή η τσαντούλα μας θα είναι έτσι μετά και θα σηκωθεί το καλαθάκι. Απλά βολεύει στο πλέξιμο, γιατί η πλέξη πρέπει να είναι από την εξωτερική πλευρά. Μου έχετε γράψει πολλά κόμμενα από κάτω για αυτό το θέμα, γιατί λίγο μπερδεύεστε, αλλά τώρα εδώ τα λύσαμε όλα. Λοιπόν, πάμε λίγο, είμαστε εδώ. Έχω σε αναμονή το δεύτερο χρώμα. Θα προσπαθήσω να σας το δείξω όσο πιο εύκολα γίνεται. Εδώ είναι το θυλάκι μας, το επόμενο. Το βλέπετε? Πάμε 1, 2 πιο κάτω. Μπαίνω εδώ. 2 σειρές, βλέπετε, εδώ πλέκουμε κανονικά. Είναι 1 στη δεύτερη σειρά από κάτω. Μπαίνω εδώ. Βάζω το καινούριο χρώμα και δημιουργώ ένα θυλάκι. Εδώ. Αφήνω το κόκκινο και ξαναπιάνω το μπλε χρώμα για να κλείσω το άριχτό μου. Εδώ. Τραβάμε το πρώτο αυτό, το αφήνουμε σε αναμονή το κόκκινο και συνεχίζουμε για 3 θυλάκια να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης. Και πάμε 1, 2, τρίτο με άριχτο. Στο τέταρτο θα κάνουμε το ίδιο πράγμα με την αλλαγή χρώματος. Εδώ είναι λοιπόν το τέταρτο στη σειρά και έχουμε 1, 2 σειρές εδώ. Μπαίνω εδώ κάτω, αφήνω το μπλε νήμα, πιάνω το κόκκινο που είναι σε αναμονή, το τραβάω μπροστά, εδώ, ξαναπαίρνω το μπλε για να κλείσω το άριχτο εδώ και προχωράμε. Ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο στο επόμενο θυλάκι, ένα άριχτο και στο τρίτο θυλάκι και στο τέταρτο κάνουμε πάλι την αλλαγή. Τέταρτο εδώ, 1, 2 σειρές. Πάμε να το ξαναδούμε. Βάζω εδώ κάτω το βελονάκι μου, έχω νήμα εδώ, βλέπετε, στο βελονάκι το μπλε. Αφήνω το μπλε σε αναμονή, παίρνω το κόκκινο που με περιμένει, τραβάω εδώ το μακρύ μου άριχτο και κλείνω αυτό το άριχτο πάλι με το μπλε νήμα. Είναι εύκολο, βλέπετε, δεν είναι δύσκολο. Συνεχίζω 3 άριχτα, από ένα άριχτο στα 3 επόμενα θυλάκια. 1, 2, 3 θυλάκια από ένα άριχτο. Ελάτε να το δούμε μερικές φορές ακόμα. Εδώ στο επόμενο 1, 2 σειρές, πάω από κάτω, παίρνω το νήμα κόκκινο σε αναμονή, τα κρατάω στο βελονάκι μου, ξαναπαίρνω το μπλε και συνεχίζουμε με ένα άριχτο στα επόμενα 3 θυλάκια. 1, 2, 3. Τέταρτο, 1, 2 εδώ κάτω. Το δείξουμε λίγο ακόμα. Θυλάκια από ένα άριχτο και στο τέταρτο πάμε να το δούμε λίγο εδώ που είναι στο ευθύ κομμάτι. 1, δεύτερο, δεύτερη σειρά πάλι, μπαίνει το βελονάκι, παίρνουμε πάλι το κόκκινο νήμα που είναι σε αναμονή και κλείνουμε το άριχτό μας με το μπλε ξανά. Θέλω εδώ να προσέξετε κάτι. Προσέχτε να μην μου μπείτε στο άριχτο που είναι το μακρύ, δηλαδή αφήνετε αυτό το ένα που είναι άπλεκο και πάτε στο επόμενο. Το βλέπετε? Εδώ. Μην μπείτε στο ίδιο που κάνατε το κόκκινο το μακρύ, γιατί θα σας βγουνε ανοίγματα πάλι και δεν τα θέλουμε. Έχουμε τελειώσει με τα ανοίγματα.
Είμαστε στο τρίτο, έχουμε κάνει από ένα άριχτο στα 3, 1, 2, 3, πάμε στο τέταρτο εδώ ξανά και πάμε στη δεύτερη σειρά από κάτω. 1, 2 σειρές. Το βλέπετε, βάζω το βελονάκι, παίρνω το κόκκινο νήμα που είναι σε αναμονή, σηκώνω το νήμα μου για να γίνει το μακρύ άριχτο και κλείνω το άριχτό μου. Είπαμε, αυτό το ένα είναι το μακρύ άριχτο, πάμε στο επόμενο και συνεχίζουμε το ίδιο πράγμα μέχρι να ολοκληρωθεί ο κύκλος μας. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, τα ωραία αυτά μακριά κόκκινα άριχτα ή μονόχρωμα τα κάνετε. Στη πρώτη αυτή σειρά θα πρέπει να είναι 22, αν είχαμε ξεκινήσει με τους 88 πόντους θυλάκια που είχαμε πει. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας και να δούμε μετά ότι θα κάνουμε 2 σειρές άριχτα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και να κάνουμε επανάληψη πάλι αυτή τη σειρά με τα μακριά κόκκινα άριχτα. Λοιπόν, κορίτσια μου, για δείτε πόσο ωραίο μεγαλώνει το καλαθάκι της Sugar μας. Κοιτάξτε, μια ωραία πλέξη. Πάμε να ξαναδούμε λίγο όμως τα βήματά της. Τι κάνουμε εδώ. Η πλέξη μας είναι η πρώτη σειρά με τα μακριά κόκκινα άριχτα. Μετά έχουμε περιμετρικά 2 σειρές άριχτα και μετά επαναλαμβάνουμε πάλι την ίδια σειρά με τα κόκκινα μακριά άριχτα. Αυτές τις 3 σειρές λοιπόν επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε 20 εκατοστά περίπου, είναι καλά για το σουγκαράκι μας. Λοιπόν, ας ολοκληρώσω την τελευταία σειρά με τα άριχτα, εδώ, τη δεύτερη σειρά δηλαδή με άριχτα που φτιάχνουμε, για να σας δείξω πώς ενώνουμε τώρα και κάνουμε το καινούριο κόκκινο άριχτο από πάνω. Λοιπόν, 1, 2, 3, εδώ θα σας πηγαίνει μπούσουλα τώρα η κόκκινη σειρά, το μακρύ άριχτο. Τι κάνουμε λοιπόν. Στο τέταρτο έχουμε 1, 2, που δεν χρειάζεται να μετράτε πια. Μπαίνετε εδώ μέσα. Κάνετε αλλαγή χρώματος στην αναμονή που είχαμε το κόκκινο. Εδώ. Και κλείνουμε το άριχτό μας. Τραβάμε λίγο το νηματάκι και συνεχίζουμε τώρα. Πάει μόνο του. 1, 2, 3 άριχτα. Άρα 1 εδώ. 1 στο δεύτερο άριχτο, κάνουμε ένα άριχτο, στο τρίτο πάλι ένα άριχτο και κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι να κάνετε και μία διχρωμία ακόμα και αρχάριες αν είστε. Λοιπόν, στο τέταρτο εδώ έχουμε απευθείας μέσα στο κόκκινο, δεν χρειάζεται να μετρήσουμε. Παίρνουμε την αναμονή που έχουμε το κόκκινο νήμα, μπαίνουμε, αφήνουμε το κόκκινο, τραβάμε και λίγο έτσι να καθίσει ωραία και κλείνουμε το άριχτο με το μπλε. Πάμε να το δούμε λίγο ακόμα. Προσέχτε μου και πάλι μην μπλέξετε το ίδιο άριχτο που είναι το κόκκινο. Εδώ είναι αυτό που έχουμε μπλέξει το κόκκινο. Πάω εδώ και συνεχίζω να κάνω 3 άριχτα, 1 σε κάθε θυλάκι με το νήμα μπλε. 3 άριχτα. Εδώ στο τέταρτο στη στροφούλα να δείτε και πώς γίνεται. Απευθείας μέσα, δεν μετράμε καν, βλέπετε. Στη στροφή θα σας πηγαίνει και λίγο πιο πλαγιαστά, μην το φοβηθείτε. Λοιπόν, εδώ τραβάμε λίγο το νήμα μας. Είναι αυτό εδώ που πλέξαμε και πάμε τώρα στα υπόλοιπα εδώ. Προσέχτε το μόνο να μην μου πλέξετε το άριχτο, το λέω συνέχεια γιατί πολλές μπερδεύεστε. Το άριχτο που είναι η σειρά του κόκκινου, του μακρύ, στο μακρύ κομμάτι.
Λοιπόν, έτσι συνεχίζουμε λοιπόν ένα λάξ. Θα προχωρήσουμε ωραία να κάνουμε επανάληψη τη σειρά με τα μακριά κόκκινα άριχτα και 2 σειρές άριχτα μέχρι το καλάθι μας να φτάσει εδώ στα 20 εκατοστά. Και ελάτε λίγο να σας το δείξω τώρα ίσιο, μεγάλο και έτοιμο. Θέλετε να το δούμε? Λοιπόν, για δείτε λιγάκι εδώ τι έχουμε φτιάξει. Βλέπετε? Εδώ λοιπόν εγώ είμαι στα 20 εκατοστά. Έγινε ένα πολύ ωραίο, βλέπετε, πουγκάκι, καλαθάκι. Δείτε το λίγο. Που εδώ θα ολοκληρώσω με 2 σειρές άριχτα από πάνω. Δηλαδή είναι το τελευταίο μου μακρύ κόκκινο άριχτο και άλλες 2 σειρούλες για να μπορέσω να ράψω ωραία τη ζώνη από πάνω και να γίνει τέλεια. Ελάτε λιγάκι να το κλείσω και εδώ. Εδώ θα σας βοηθήσω λίγο και με την περίμετρο που δυσκολεύεστε. Λοιπόν, η περίμετρος λοιπόν από το καλαθάκι μας τελειωμένο είναι 78 με 80 εκατοστά γύρω-γύρω. Τόσο είναι ιδανικά για να μπει ωραία η ζώνη, η δερμάτινη του πουκιού και να ενωθεί και να σουρώνει και να είναι ωραίο. Φυσικά, θέλω να σας πω, αν σας βγει λίγο μεγαλύτερη σε φάρδος, μην αγχωθείτε και πολύ. Σουρώνει. Άρα δεν έχετε πρόβλημα εκεί τι θα κάνετε. Λοιπόν, κόβω το νήμα μου εδώ, να βρω το ωραίο μου το ψαλιδάκι, να τα βγάλω και αυτά να μην σας ενοχλούν τα υπόλοιπα νήματα. Βλέπετε, έχω κάνει ένα πάγκο. Μα ένα πάγκο, τι ωραίο πάγκο. Το νήμα εδώ το στερεώνουμε, θα σας το δείξω με βελόνα μπετονιά για να σας διευκολύνει και όχι με το βελονάκι. Εδώ. Σε αυτή την τσάντα δεν μας νοιάζει να κάνει και σημαδάκι, να σας πω την αλήθεια, γιατί μπαίνει η ζώνη, αλλά καλό είναι να το μάθουμε σωστά. Κάνουμε πάλι αυτό το ωραίο, το ψεύτικο, ας το πούμε, θυλάκι. Βλέπετε, μπήκα εδώ δίπλα. Θα ξαναμπω εδώ. Δεν είναι και απαραίτητο, αλλά γιατί να μην τα κάνουμε όλα τέλεια. Μπαίνουμε από μέσα και στερεώνουμε καλά το μπλε νήμα. Εδώ, όπως θέλω να σας πω ότι το ίδιο θα κάνετε και με το κόκκινο νήμα. Θα το στερεώσετε καλά και το κόκκινο μέσα. Μας ακολουθούσε σε όλη την πορεία του πλεξίματος, που σημαίνει θα έχει 2 ακρούλες, μία στην αρχή που ξεκινήσαμε και μία στο τέλος όπως και το μπλε νήμα τώρα. Θα πάτε λοιπόν και αυτό να το στερεώσετε πολύ ωραία με τη βελόνα μπετονιά και να μου το ετοιμάσετε. Περάσετε όσο μπορείτε πιο μέσα. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, η ζώνη πουγγί, ακόμα και να μας βγει το πουγγάκι λίγο μεγαλύτερο, δεν θέλω να αγχωθείτε. Είναι εύκολο να μπει σουρωτή, δηλαδή η τσάντα φανταστείτε είναι αυτή, ενώ η ζώνη έχει αυτό το φάρδος. Εδώ εμάς μας έχει πέσει ακριβώς το ίδιο, 78-80 εκατοστά για να ραφτεί. Αν το καλαθάκι είναι λίγο μεγαλύτερο, καταρχήν μπορείτε να το ράψετε και απ' έξω αν εσείς θελήσετε. Βλέπετε? Ή μπορείτε να πάτε από μέσα όπως εμένα μου αρέσει να το κάνω. Να το ράβω από μέσα. Ακόμα και αν είναι μεγαλύτερο, απλά θα σουρώσει παραπάνω, θα πάτε και θα το πλέξετε λίγο σουρωτμένο. Κάπως έτσι. Θα το αφήσω εγώ ανοιχτό όμως τώρα γιατί πραγματικά δεν χρειάζεται. Και να σας ενημερώσω κάτι άλλο. Σε αυτή την τσάντα δεν χρειάζονται σκληρητικά. Δεν χρειάζονται επενδύσεις και γι' αυτό την αγαπώ για να την κάνει μια ευχάρεια. Εδώ είναι το σημείο που εσείς θα πρέπει να βάλετε τη φόδρα καλαθάκι. Δείτε το βίντεο και το link κάτω να το δείτε στην περιγραφή. Ένα φανταστικό βίντεο που αν δεν το έχετε δει τώρα να πάτε να το δείτε. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα τη ράψουμε. Θα έχουμε το ίδιο το νηματάκι που είχαμε πριν. Θα πάρουμε ένα ωραίο κομμάτι μπλε. Πού είναι το νηματάκι μου τώρα? Εδώ. Θα κόψω από αυτό εδώ. Να το. Και θα χρησιμοποιήσουμε και τη βελόνα μπετονιά. Εδώ. Να βγάλω αρκετό. Θα αφήσω στην άκρη. Εδώ λοιπόν αν αγχώνεσαι ότι μπορεί να μην το βάλετε σωστά, μπορεί να βάλετε και μάρκερ. Τα πλαστικά, τα ωραία τα μάρκερ. Ωραία. Λοιπόν, εμένα η ζώνη μου αρέσει να μπει εσωτερικά η τρυπούλα. Πάμε μάλιστα στη δεύτερη σειρά. Τι θα κάνετε για να το βρείτε τη μέση? Θα πάτε εδώ, βάλτε τα μάρκερ, θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ νομίζω τελικά. Σε αυτό εδώ το σημείο, για να ξέρετε ακριβώς πού θα ξεκινήσει. Και εδώ είναι η μέση της ζώνης μου. Βλέπετε, εδώ που είναι το θυλάκι.
που θα κρεμαστεί το χεράκι. Θα βάλω το ίδιο μάρκερ από την ίδια πλευρά, εδώ. Να το. Και έτσι θα σας βοηθήσει. Και εδώ μπορείτε να βάλετε, δεν είναι απαραίτητο, το θέμα είναι να βρείτε αυτά τα δύο σημεία. Την βάζουμε μέσα λοιπόν ωραία. Θέλουμε να πέσει ακριβώς εδώ το θυλάκι με το κρικάκι στη μέση. Τοποθετείτε λίγο πιο μέσα, δηλαδή στη δεύτερη σειρά θα αρχίσετε να ράβετε και ξεκινάτε από μέσα. Βρίσκετε δηλαδή την πρώτη τρυπούλα που είναι εδώ στο θυλάκι ή αυτήν ακόμα, δείτε το λίγο, εκεί, και αρχίζουμε να ράβουμε ωραία το πουγγάκι. Πρώτα από μέσα, προσέχετε να βγαίνετε στη δεύτερη σειρά εδώ. Βλέπετε, εδώ κάπου είναι η δεύτερη σειρά, να μην είναι δηλαδή πάνω στο τελευταίο θυλάκι. Εκεί και εδώ. Θα δείτε τι ωραίο που θα γίνει, θα δείτε τι ωραίο. Θα μου το περάσετε λοιπόν όλο αυτό ράβοντας, καλύτερα 2 φορές αν μπορείτε. Μία, εδώ που κάνω εγώ τώρα, και άλλη μία φορά για να ενωθεί και να σταθεροποιηθεί καλά το πουγγάκι μου. Αν νιώθετε ανασφάλεια ότι δεν σας κάθεται σωστά, βάλτε μάρκερ και αλλού σε άλλα σημεία, να καθίσετε εδώ να το μελετήσετε να γίνει ωραίο. Λοιπόν, έτσι θα μου συνεχίσετε. Και η φόδρα έχει μπει, μην το ξεχνάτε. Πάμε όμως τώρα να σας δείξω στο έτοιμο τις λεπτομέρειές του τις ωραίες. Ας το βάλω κάτω αυτό, θα το δείτε και τελειωμένο, θα το φωτογραφίσω. Τη σουγκαρίνα μου την ωραία, έτσι τη λέω, σουγκαρίνα τη λέω τελευταία. Σας είπα, είμαι συναισθηματικά δεμένη με αυτό το πουγγάκι. Δείτε λοιπόν τώρα, αν αυτό το ανοίξω, εδώ, δείτε το, είπαμε 78-80 πόντους είναι το πουγγάκι και φυσικά ακόμα και λίγο μεγαλύτερο να ήταν, εμένα θα μ' άρεσε, δεν θα με χάλαγε, θα ήταν πιο χοντρούλι, πώς να το πω, πιο μπαμπάτσικο. Δείτε τη φοδρίτσα, τι ωραία, έχει μπει πριν και εσείς πάτε και ράβετε. Δείτε το ράψιμο εδώ, τι ωραίο που έγινε. Το σουρώνουμε λοιπόν και το πουγγάκι το κρατάμε κάπου εκεί. Να το. Έχει μπει χεράκι 70 εκατοστά, που είναι τέλειο για αυτή την τσάντα, που φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι άλλο σας αρέσει από πάνω. Δείτε και τον πάτο τι ωραία που είναι τα ανοίγματα. Δείτε τι ωραία ιδέα έτσι για νηξιάτικο να βάλετε και ένα ωραίο λουλούδι. Ό,τι ωραίο. Δείτε τα live, δείτε τα βιντεάκια που έχουμε κάνει και λουλουδάκια και διάφορα. Λοιπόν, κορίτσια μου, ήτανε η όμορφη Sugar μας. Είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handybrand. Θα χαρώ πάρα πολύ αν είσαι ένα κορίτσι που τώρα ξεκινάς να μου φτιάξει αυτό το ωραίο πουγγάκι και να χαρώ και να νιώθω περήφανη για σένα. Και τα κορίτσια μου εννοείται τα πιο παλιά, την μπλέξη αυτή για να μου την κάνετε και δίχρωμη ή μονόχρωμη, όπως σας αρέσει εσάς. Θα δείτε πολλά kit, πολλά χρώματα στη ζώνη Sugar, στο link από κάτω σε αυτό το βίντεο και θα χαρώ να σας δω στο επόμενο βίντεο. Και τώρα αμέσως πατήστε μου το κουμπάκι πάνω και το κουδουνάκι για εγγραφή για να βλέπετε ό,τι καινούριο ετοιμάζουμε. Φιλάκια πολλά! Γεια σας κορίτσια μου, γεια σας!